το δυναμικότερο και διασημότερο Ολυμπιακό άθλημα σε ολόκληρη την Ελλάδα για τέταρτη επιτυχημένη συνεχή χρονιά στην Κρήτη μας. Τέταρτο διασυλλογικό πρωτάθλημα Taekwondo Ελευθέριος Βενιζέλος, με τους κανονισμούς και τις προδιαγραφές των Ολυμπιακών Αγώνων και με ηλεκτρονικούς θώρακες και κάσκες. Σάββατο 24 και Κυριακή 25 Ιουνίου στο κλειστό γυμναστήριο με Ελίνα Μερκούρη από τις 11 το πρωί. Στο Ολυμπιακό άθλημα που διδάσκει ήθος, αυτοπεποίθηση και αυτοέλεγχο αγωνίζονται οι κορυφαίοι αθλητές από όλη την Κρήτη. Διοργάνωση Αθλητικός Σύλλογος Απόλλων με την υποστήριξη της Ελληνικής Ομοσπονδίας Taekwondo και World Taekwondo Federation υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Κρήτης και της Περιφερειακής Ενότητας Ρεθύμνου. Τέταρτο διασυλλογικό πρωτάθλημα Taekwondo Ελευθέριος Βενιζέλος. Σάββατο 24 και Κυριακή 25 Ιουνίου. Κλειστό γυμναστήριο με Ελίνα Μερκούρη.